Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω έναν εξαιρετικό ψωμί, ζυμωμένο και με χαρουμπόμελο. Είναι έναν εξαιρετικό ψωμάκι. Τα υλικά μας είναι 600 γραμμάρια αλεύρι. Τα 500 γραμμάρια είναι χωριάτικο και τα 100 γραμμάρια είναι φαρίνα, που δεν έχει διογκωτικό μέσα. Που δεν φουσκώνει μόνη της. Θέλω μία μαγιά, μπορείτε να βάλετε σε προζύμι. Εδώ έχω ένα φακελάκι μαγιά, 8 γραμμάρια, μια μπρεζούλα, μισό κουταλάκι περίπου, 1-2 γραμμάρια αλατάκι, μία κουταλιά 20 γραμμάρια βούτυρο φυτικό και το ρόφημα που θα κάνω είναι εδώ 50 ml χαρουμπόμελο και θα το αναμίξω, θα βάλω ακόμα 150 ml χλιαρό νερό. Θα κάνω ένα χλιαρό ρόφημα για να το βάλω να δουλέψει η μαγιά μου. Και το νεράκι μου το έξτρα θα δούμε πόσο θα χρειαστεί για να ζυμώσω τούτο το ωραίο ψωμί που θα φτιάξω. Από πάνω θα το πασπαλίσω με το σουσάμι μαύρο σύσαμο, 2-3 γραμμάρια σουσάμι, 2-3 γραμμάρια μαύρο σύσαμο και εδώ έχω μια μεγάλη κουταλιά ηλιόσπορο, 20 γραμμάρια. Και πάμε για το ζύμωμα του όμορφου ψωμιού. Πρώτα θα αναμίξω. Θα προσθέσεις 150 ml νερό στα 50 ml σιρόπι χαρουκιού και θα το ανακατέψεις να διαλυθεί. Θα μπει η μαγιά μας. Ένα φακελάκι 8 γραμμάρια. Να κατέβεις. Θα βάλω λίγο αλατάκι στην άκρια. Θα το βάλω πάνω στην μαγιά, να το βάλω στην άκρια για να δω και γεύση. Φίλες μου, δεν θα βάλω τίποτε άλλο αρωματικό. Μόνο το χαρουμπόμελο. Τίποτε άλλο. Θα μπει το βουτυράκι. Έκοψα το κομματάκια μέσα. Θα ανακατέψω όλα. Να κατέβεις. Το χαρουμπόμελο μας. Θα μπει όλο το χαρουμπόμελο. Να βάλεις ακόμα λίγο νερό έτσι μέσα. Ναι, να βάλω. Να κατέβεις. Εντάξει, που το μισό λίτρο που τα 500 φύγαν τα 150, να δούμε πώς είναι να μείνει. Να το χρησιμοποιήσω τούτο, να το πιάσω όλο. Θα κάνουμε μία ζύμη να μην κολλά. Θα μπισκότου, θα είναι ψωμιού. Το ψωμί είναι πιο σκληρή ζύμη από ότι τα μπισκότα. Είδες το χρώμα του, Μιχάλη? Ναι, σκουραίνει, λόγω του χαρουπιού. Λίγο. Μυρίζει το χαρουμπόμελο, γι' αυτό δεν έβαλα κάτι άλλο. Για να μην καλύψεις τη μυρωδιά του χαρουπόμελου. Φθινοποράκι, φίλες μου, έτοιμα τα σωρόπια χαρουπιού. Μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε στη μαγειρική μας, στη ζαχαροπλαστική μας. Έχω, Μιχάλη, μουστοπούλουρα με μούστο. Ναι, να μου αρέσει πολύ η κρέμα χαρουπιού. Η κρέμα χαρουπιού είναι εξαιρετική. Και ο σουσούκος. Είναι εξαιρετικός. Να πούμε ότι εμείς δεν πουλάμε παρασκευάσματα. Γιατί κάποιοι μας παίρνουν τηλέφωνο και θέλουν να παραγγείλουν διάφορα. Μακάρι να μπορούσα, φίλες και φίλοι μου, αλλά εγώ μόνο φτιάχνω τα για την οικογένεια μου, για τους φίλους μας και να τα δείξω σε όλους εσάς. Μπορεί να γίνει, φίλες μου, και στο μίξερ με το γάντζο. Έχω κάνει τις αυγόφευτες με το ψωμί τούτο. Ναι. Μπορείτε να τις δείτε, φίλες μου, να μπουν και τούτες τώρα στο κανάλι. Έτσι πρέπει να ξυπολά. Από τα 500 ml νερό που είχες αρχικά έχουν μείνει περίπου 140 ml. Δηλαδή χρησιμοποίησες περίπου 360 ml χλιαρό νερό. Τα 150 τα είχες βάλει αρχικά στο σιρόπι χαρουπιού και τα υπόλοιπα στο αλεύρι. Είναι ένας μούστος, φίλες μου. Και ωραίο χρώμα. Ναι, τι ωραίο χρώμα. Αν θέλετε και στο ίδιο ψωμί, αν θέλουν περισσότερο χαρουμπόμελο, ναι, θα έρθει πιο γλυκό όμως. Και πιο σκούρο. Και πιο σκούρο και πιο γλυκό. Ειλικρινά, φίλες μου, είναι το κάτι άλλο. Ασχοληθείτε με την κουζίνα, είναι πάντα που σας το λαλώ. Μπορεί στην αρχή να βαριέστε, αλλά άμα αρχίσει η δημιουργία, θα είσαστε σε άλλα επίπεδα. Είναι όπως το γυμναστήριο, που όταν πας στην αρχή σου φαίνεται κουραστικό, αλλά άμα το συνηθίσεις, δεν θέλεις να το σταματήσεις. Ακριβώς. Να το αφήσουμε κανένα δεκάλεπτο, φίλες μου, και να αρχίσουμε να σας το δείξω πώς θα το κάνω. Ωραία. Μετά από 10 λεπτά, φίλες μου, συνεχίζουμε, διότι θα αρχίσει να δουλεύει πια. Κάνουμε το και να το κόψουμε σε 3 κομμάτια, τα ίδια. Θα κάνουμε κοτσίδα. Ναι, τι ωραίο. Ναι. Θα μπλέξουμε κοτσίδα. Αν ήταν οι εμπονές μου, φίλες μου, δεν θα ασχολούμουν εγώ. Θα ήθελαν όλες. Εγώ. Τι
Πως το παστέλι που γίνεται με το χαρουπόμελο. Με το χαρουπόμελο. Αν φίλες μου δείχνω που κάναμε με το ναι. πώς έκαμα και παστέλι. Ήταν το καλύτερο παστέλι που έφαγα, πράγμα. Πολλά ωραίο έκαμα το. Αρέσκουν μου τούτες οι δημιουργίες, ιδίως οι παραδοσιακές, οι ζύμες, τούτα τα παρασκευάσματα που γίνονται με χαρουπόμελα, με έψιμα, τα μουστοκούλουρα. Και στην Ελλάδα που πάω φίλες μου, μου αρέσει να συλλέγω τούτα τα ελληνικά παραδοσιακά. Και έχω αρκετές φίλες που μου στέλνουν και συνταγές. Το καλό είναι ότι ακούς τους πάντες και μαθαίνεις από όλους. Από παντού. Έφτιαξες λοιπόν 3 κορδόνια. Πρέπει να είναι τα ίδια περίπου. Για να δούμε για ποιο λόγο. Και θα το βάλεις σε φόρμα τούτο. Ναι. Με αντικολλητικό χαρτί μέσα. Ναι. Θα πάρει το σχήμα της φόρμας. Η φόρμα μου έτοιμη, είναι πρόσθενη φόρμα φίλες μου. Είναι διαστάσεων 11 εκατοστά επί 30 εκατοστά. Είναι 11 επί 30, την έχω ντύσει με χαρτί, ώστε να το βγάλω εύκολα. Και να πάρει και το σχήμα που να φουσκώσει, να δείτε τι όμορφο που γίνεται. Οπότε τώρα θα το αφήσουμε να φουσκώσει. Ναι, θα το αφήσουμε να φουσκώσει, με μαλλιά. Θα φουσκώσει και να το ψήσουμε. Ωραία. Άτε, διάλειμμα τώρα. Όχι, είναι διάλειμμα. Ραντίζομαι το. Με λίγο νεράκι για να κολλήσουν το σουσάμι. Θα μπει, φίλες μου, μαυρόκοκκος. Μαυρόκοκκος να κολλήσει. Εντάξει, θα βάλεις και σουσάμι. Θα βάλουμε το σουσάμι μας. Αυτά τα πολλά βολικά όμως, φίλες μου. Ναι. Μπορείτε να τα βρείτε. Έχουν ανοίγματα σε διάφορα μεγέθη. Τι ωραία. Και τώρα να βάλω και τον ηλιόσπορο. Τον ηλιόσπορο. Όσο πάρει. Έκαναμε το ωραίο σχέδιο. Δεν έβαλες όλον το ηλιόσπορο. Όχι, βάλουμε όσο θέλουμε. Θα το σκεπάσω με φίλες μου. Και θα το αφήσουμε να φουσκώσει. Αν είναι καλοκαίρι θα φουσκώσει πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα. Αν έχει χειμώνας θα βάλετε έξτρα κουβερτούλες από πάνω για να σας φουσκώσει γρήγορα. Και άμα είναι πολύ κρύο, ανάβεις και το φούρνο στους 40-50 βαθμούς για κανένα δεκάλεπτο. Το σβήνεις και βάλεις το μέσα. Αλλά τώρα είναι έξω ακόμα φθινοποράκι να αλλάζει ζέστες. Φίλες και φίλοι μου, έχει μία ώρα που τρέχουν τα σάλια. Και περίμενα πότε θα είχαμε διάλειμμα για να πάρω 1-2 κομματάκια από αυτόν τον υπέροχο σουσούκο. Με καρύδια, φίλες μου. Μυρίζει ωραία το χαρουπόμενο έντονα εδώ μέσα. Μόλις αρκετό, Ναι. Πάρα πολλά ωραίο. Δεν είναι πολύ γλυκό. Είναι εξαιρετικό, φίλες μου. Με καρύδια δικής μας παραγωγής. Εξαιρετικό. Είναι ξεχωριστός σουσούκος. Είναι ανώτερος από το συνηθισμένο σίγουρα και πρέπει να πωλείται σε πιο ακριβά. Η άμαξα, φίλες μου, είναι δώρο από τον εγγονό μου και μου είπε να το βάλω από να κάνω συνταγές. Είναι η άμαξα η πράσινη, σε σχήμα κολοκύθας πράσινη. Το έφερε δωράκι για τη γιαγιά να το βάλει στις συνταγές. Επειδή είναι γλυκός ο σουσούκος, βάλουμε και ένα παξιμαδάκι. Συνταγή, φίλες μου, έχουμε εδώ, είναι αφράτα, παξιμαδάκια, ζυμωμένα με μπύρα. Να δούμε μπορεί να καταλήξει ο Μιχάλης τελικά. Τρώει έναν και κοιτάζει άλλο. Δεν μπορώ να πω τίποτε. Ωραία μόνο. Λέει ότι τον προκαλώ, αλλά τι να κάνω. Άμα σου βάλουν όλα αυτά μπροστά σου και μπορείς να τα απολαύσεις, θα τα βλέπεις μόνο, γίνεται. Να τι απολαύσε το. Χαίρομαι. Άκου τι ωραία που ακούεται. Το κράτσα. Εξαιρετικά, φίλες μου. Μυρωδάτα. Δέστε τη συνταγή, μπαξιμάδια από την Ελίζα και κάντε τα. Τώρα είμαστε φθινοποράκι, παίρνουμε χειμώνα με ένα τσαγάκι, με έναν καφέ. Ο Μιχάλης πάει άλλα μπισκότα εξαιρετικά με χαλεπιάνα. Είναι ένας αφρός τα μπισκότα, θα μπουν και αυτά. Από αυτά τα νέα. Είναι νέα δημιουργία, θα μπει και τούτη. Πέ μου, και αν έχει είπιν πέντε. Εξαιρετικά, φίλες μου, εξαιρετικά μπισκότα. Είναι όλα φανταστικά, όλα υπέροχα. Αμάνα μου. Προγευμάτισε, φίλες και φίλοι μου, ο Μιχάλης. Κάντε like, λέει. Μόνο. Θα τα δείτε, φίλες μου, σύντομα. Αυτά. Κοντεύουν τα Χριστούγεννα που θα μπουν πολλά μπισκότα και πολλά άλλα παρασκευάσματα.
πάνω τέλος. Είναι τούτο πορτοκαλιού, εξαιρετικό και τούτο. Τη συνταγή την επήρα από την Κόνιτσα. Έδωσε μια κοπέλα, με κέρασε και μου την είπε. Είναι εξαιρετικά, να σας τα δείξω και εσάς. Είχε και κατάστημα και έδωσε μου τη συνταγή για να τη θυμούμε. Έχει πάρα πολύ κόσμο, πάρα πολλά καλό και στην Ελλάδα, πρόθυμο να σου δώσει διάφορες συνταγές, να είναι καλά ο κόσμος. Περιμένουμε το ψωμάκι. Πάρα πολλά ωραίο και το μπισκότο. Πάρα πολλά ωραίο. Έχει και carrot cake ακόμα. Δοκιμάσω τα όλα, πρόσφατα. Θα φάμε και φαγητό νομίζω. Σίγουρα, σίγουρα. Οπότε να περιοριστούμε. Ο φούρνος μας θερμαίνεται στους 190 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Η ζύμη μας φούσκωσε μετά από περίπου 50 λεπτά, αλλά όπως λέμε πάντα η χρόνη είναι σχετική, εξαρτάται από τη θερμοκρασία περιβάλλοντος. Τώρα είναι έτοιμη να πάει στο φούρνο, η Ελίζα την τρυπάει με ένα ξύλινο σμιλί για να φύγει λίγος αέρας. Ο φούρνος μας έχει θερμαθεί. Καλησπέρα χρυσή φίλες μου. Πάει το ψωμάκι μας για ψήσιμο. Άντε κλείσε γρήγορα και θα παρακολουθούμε το ψήσιμο. Μετά από 20 λεπτά θα χαμηλώσει τη θερμοκρασία στους 170. Στα 35 λεπτά η Ελίζα χαμήλωσε τη θερμοκρασία στους 150. Σε 5-10 λεπτά θα έχει τελειώσει. Στα 40 λεπτά να το βγάλουμε. Σβήνουμε το φούρνο και βγαίνει. Το βγάλεις από τη φόρμα. Θα το κόψουμε τώρα ή μετά? Τώρα ζεστό, θα το αφήσουμε λίγο για να μπορέσουμε να το κόψουμε. Ωραιότατα. Ωραιότατο ψωμάκι με χαρουπόμελο. Το χρώμα είναι πιο σκουρό διότι έχει χαρουπόμελο μέσα. Τι ωραίες φετούλες. Έχει κρυώσει φίλοι και φίλες. Μαλακό όμως. Τι ωραίο. Διατηρείται μαλακό. Τι ωραίο χρώμα. Με λίγο βουτυράκι και μπόλικη μαρμελάδα. Σε καμιά ελίτσα είναι ό,τι πρέπει. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Φίλες μου, κάντε αυτόν το όμορφο, το εύγευστο ψωμάκι. Ζυμωμένο με χαρουπόμελο. Δεν τι ωραία που φαίνεται φίλες και φίλοι μου. Τι ωραίο ψωμάκι. Μαζί με τη μαρμελάδα. Στο φούρνο ψημένη η μαρμελάδα αυτή. Καλή συνέχεια φίλοι και φίλες. Ο Μιχάλης δεν μιλά γιατί θέλει να το απολαύσει. Πάει και η δεύτερη φετούλα για τον Μιχάλη. Ακόμα μια συνταγή από μένα για την οικογένεια μου και για όλους εσάς αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Φίλες μου, ετοιμάζει δεύτερη φετούλα ο Μιχάλης. Ωραία μαρμελάδα, πάρα πολύ ωραία μαρμελάδα. Πάνω σε έναν υπέροχο ψωμάκι φίλοι και φίλες. Ενώ είναι μαλακό, κόβεται και πάρα πολλά ωραία φίλες και φίλοι μου. Δοκιμάστε το και θα το απολαύσετε. Άτε. Δώστε like, μην το ξεχάσετε. Και ένα κλείσει εγγραφή, είναι δωρεάν. Και ένα στο κουτουνάκι. Και να είστε καλά όπως λέει ο Μιχάλης.